Εκείνο που θέλω να σας πω είναι ότι άμεσα, δηλαδή από τις αρχές μέχρι τα μέσα Μαρτίου, εμείς θα φέρουμε το πρώτο νομοσχέδιο, το οποίο θα δίνει την παρέμβαση στο κράτος, στην πολιτεία, να παρεμβαίνει όταν διαπιστώνει τέτοιες καταστάσεις ακραίας βίας, θα λέω, όχι ακραίας, δεν μένουμε μόνο στην ακραία, βίας στα γήπεδα, με το μέσο της επιβολής διοικητικών προστήμων. Και μάλιστα θα είναι υψηλότατα αυτά τα διοικητικά προστήματα. Κοιτάξτε, η σύγκρουση με τα επιχειρηματικά συμφέροντα, όταν αυτά λειτουργούν κατά τρόπο μη νόμιμο, είναι δεδομένη και θα γίνει σε όλα τα επίπεδα. Στο ελληνικό ποδόσφαιρο, όπως έχω πει, διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές παθογένειες, οι οποίες έχουν να κάνουν και με τα οικονομικά, έχουν να κάνουν και με τη βία. Θα τα αντιμετωπίσουμε και τα δύο. Για παράδειγμα, με το ηλεκτρονικό εισιτήριο, όπως σας το περιέγραψα, εμείς ευελπιστούμε, διότι το έχουμε δει αλλού. Δεν είναι ότι μας ήρθε ξαφνικά η ιδέα, ότι θα λυθεί το μέγα ζήτημα της φοροδιαφυγής στους αθλητικούς χώρους. Και μεταξύ των μέτρων που σας είπα, δεν είναι μόνο τα διοικητικά πρόστιμα και όλα, και αυτή η παρέμβαση, θα είναι ο εμπλουτισμός και των διατάξεων των ποινικών σχετικά με τη βία στα γήπεδα. Θέλω να ρωτήσω, σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα και μάλιστα με μια προοδευτική κυβέρνηση, πώς είναι δυνατόν να απαγορεύεται η μεμονωμένη μετακίνηση ανθρώπων σε ένα παιχνίδι? Ας πούμε, να θέλω εγώ να πάω να δω τον αγώνα της ομάδας μου στο Βόλο και να μην μπορώ. Ναι, κοιτάξτε, είναι άλλο πράγμα η μετακίνηση η μεμονωμένη και άλλο πράγμα η μετακίνηση... Ναι, απαγορεύτηκε αυτή όμως τον τελευταίο καιρό πολλές φορές, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Ναι, το γνωρίζω, γιατί από μένα περνάει. Ας πούμε, τη μεμονωμένη την έχουμε αποφύγει στις πλήστες όσες στον περίπτωση. Διότι θεωρώ και ως δικηγόρος που είμαι και ως νομικός, ότι η ελευθερία της μετακίνησης των Ελλήνων και ξένων πολιτών εντός ελληνικής επικράτειας είναι ένα δικαίωμα συνταγματικά καθοχυρωμένο και δεν μπορεί να έρχεται η πολιτεία με έναν τρόπο ολίγων τι αφαίρετο να το απαγορεύει. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν να μην πάρω το αυτοκίνητό μου, να πάω σε μια γειτονική πόλη που παίζει η ομάδα μου, να πάρω ένα εισιτήριο και να παίξω. Δεν πρόκειται όμως περί αυτού. Περισσότερο ενδιαφέρει εδώ ο οργανωμένος τρόπος που πάνε οι οπαδοί. Δυστυχώς αυτός ο οργανωμένος τρόπος εκφεύγει του νόμου, διότι ο νόμος απαιτεί αυτή η μετακίνηση να γίνεται από τις λέσχες των οπαδών, δηλαδή με ευθύνη της ΠΑΕ, η οποία γνωρίζει ποιοι μετακινούνται, και αν λάβετε υπόψη και το ηλεκτρονικό εισιτήριο, θα πρέπει να ξέρει και η πολιτεία ποιοι μπαίνουν μέσα με το εισιτήριό τους, που κάθονται και τι κάνουν. Πέραν δε τούτου, μετακινήσεις οργανωμένων οπαδών, σας το λέω και σας τονίζω, δεν πρόκειται να επιτραπούν και μέχρι τη λήξη του πρωταθλήματος, εάν δεν έχουν συγκροτηθεί από τις ομάδες οι λέσχες οπαδών. Οπότε εκεί την ευθύνη της μετακίνησης την έχει η ομάδα και θα ξέρει ποιοι μετακινούνται και ποιοι δημιουργούν επεισόδια. Και κλείνοντας για το θέμα του αθλητισμού και ιδιαίτερα του επαγγελματικού, θα ήθελα να σας παρακαλέσω ένα πράγμα, αυτό που αισθάνομαι εγώ όλα αυτά τα χρόνια. Θα ήθελα να κάνετε ό,τι είναι δυνατόν, ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατόν από το χέρι σας, ό,τι περνάει, να υπάρχει εκκίνηση των ομάδων από την ίδια αφετηρία, με τους νόμους να είναι ίδιοι για όλους. Και καταλαβαίνετε τι εννοώ, φαντάζομαι. Εμείς έχουμε προτάσεις για αυτά τα ζητήματα. Τις προτάσεις αυτές θα τις φέρουμε με τον αθλητικό νόμο. Θέλουμε πριν να ενημερώσουμε τους ενδιαφερόμενους τι έχουμε να κάνουμε. Και σας λέω ότι σε αυτή την κατεύθυνση ενημέρωσης, στις αρχές Μαρτίου, θα συναντήσω την ηγεσία της FIFA και της UEFA, ακριβώς για να τους θέσω και πρώτων ευθυνών τους. Διότι καλό είναι να υποστηρίζουμε μια κατεύθυνση, όπως είναι το αυτοδιοίκητο, αλλά θα πρέπει να γνωρίζουμε για αυτό το αυτοδιοίκητο πώς έχει λειτουργήσει απέναντι στις παθογένειες του ελληνικού αθλητισμού. Ναι. Επί 20 χρόνια που κρατάει αυτή η κατάσταση, βλέπουμε κάθε χρόνο και χειρότερα. Αυτά που συμβαίνουν τώρα, που αναλάβαμε εμείς με το καλημέρα σας, δεν είχαν συμβεί πριν 6 μήνες και 10 μήνες. Τα βλέπουμε τώρα και είναι σε ρυθμό καταιγιστικό, σε ρυθμό πολυβόλου. Κάθε Κυριακή σοβαρά θέματα, σοβαρά επεισόδια, συγκρούσεις στους αγωνιστικούς χώρους, τραμπουκισμοί, προπυλακισμοί, τραυματισμοί, δεν ξέρω τι άλλο συμβαίνει. Δηλαδή πρέπει να έχουμε και κάποιο νεκρό.
Από θαύμα δεν είχαν μέσα.